Μπορεί να γεννηθεί ελπίδα μέσα στην απελπισία? Σε αυτό το βίντεο θα δούμε την πραγματική ιστορία ενός στρατιώτη που έζησε στα χαρακόμματα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και όσοι την άκουσαν συγκλονίστηκαν. Do you speak Greek? Ο πόλεμος δεν έχει πρόσωπο ηρωικό. Έχει πρόσωπο λασπωμένο, κουρασμένο, τρομαγμένο. Αυτός είναι ο Στρατής Μυριβίλης, διάσημος Έλληνας συγγραφέας, αλλά εκείνη την περίοδο μάχημος στρατιώτης στην πρώτη γραμμή του Μακεδονικού μετώπου. Μέσα στα χαρακόμματα έζησε τον απόλυτο εφιάλτη. Λάσπη, σκοτάδι, αναμονή. Δεν ήξερε αν θα επιστρέψει, αλλά έγραφε. Κάθε μέρα έγραφε. Γράφω για να μην τρελαθώ. Γράφω για να θυμάμαι πως ήμουν κάποτε άνθρωπος. Ψάχνει απεγνωσμένα μία διέξοδο από τον εφιάλτη και έτσι δημιουργεί έναν ήρωα, τον Αντώνη Κοστούλα. Μέσα από τα δικά του μάτια μας μεταφέρει στο μαρτύριο των χαρακομμάτων. Είναι η φωνή του ίδιου του Μυριβίλη που κρύβεται πίσω από έναν φανταστικό στρατιώτη για να αντέξει να πει την αλήθεια. Και αυτή η αλήθεια έγινε ένα από τα σπουδαιότερα αντιπολεμικά βιβλία, «Η ζωή εν τάφο». Υπάρχουν πολλά τρομερά πράγματα στον πόλεμο. Η πείνα, το κρύο, οι σφαίρες που δεν σταματούν ποτέ. Αλλά σύντομα ο ήρωας θα καταλάβει ότι υπάρχει κάτι χειρότερο από τον ίδιο του τον θάνατο. Ο Βαγγέλης σκοτώθηκε χθες. Απόψε κοιμάμαι στη θέση του. Στα χαρακόμματα ο θάνατος δεν έχει πρόσωπο. Είναι απλά μια κενή θέση στη λάσπη. Ένα σώμα φεύγει, ένα άλλο παίρνει τη θέση του. Ο άνθρωπος γίνεται αναλώσιμος και αν πεθάνεις θα ξεχαστείς πριν καν νυχτώσει. Τελικά όμως ο πόλεμος δεν είναι μόνο νούμερα και αριθμοί θανάτων όπως μας ανακοινώνονται στην τηλεόραση. Ήταν άνθρωποι, είχαν όνομα, είχαν ζωή και κανένας δεν έγραψε για αυτούς. Ο Μυριβίλης γράφει για όλους και μας θυμίζει το πρόσωπο πίσω από τον αριθμό. Και ο ήρωάς μας, ο Αντώνης, αρχίζει να το βλέπει ακόμη και εκεί που δεν το περιμένει. Και αυτός έχει μάνα. Και αυτός περιμένει να τελειώσει ο πόλεμος. Δύο αντίπαλοι, αλλά τόσο ίδιοι. Ίδιο σκοτάδι, ίδιος φόβος. Κάποιος που κρυώνει όπως εκείνος, που φοβάται όπως εκείνος, που θέλει να γυρίσει σπίτι ακριβώς όπως και εκείνος. Στο χαράκωμα δεν υπάρχουν ιδέες, δεν υπάρχουν σημαίες. Υπάρχουν μόνο άνθρωποι που περιμένουν να ξημερώσει για να δουν αν είναι ζωντανοί. Αλλά εκείνη τη νύχτα το φως ήρθε νωρίτερα και δεν ήταν ο ήλιος. Ένα φεγγάρι και για λίγο ο πόλεμος σταματάει να υπάρχει. Εμφανίζεται το φεγγάρι και έστω και για λίγο σε κάνει να πιστεύεις ότι ο πόλεμος δεν υπάρχει. Μέσα σε αυτή τη φρίκη το μάτι σου
μαθαίνει να ψάχνει το παραμικρό ίχνος ζωής. Κάτι που να σου θυμίζει ότι είσαι ακόμα άνθρωπος, σαν κάτι μέσα σου να αρνείται να παραδοθεί. Το φεγγάρι είναι αυτό που βοηθάει τον στρατιώτη να ξαναδεί, όχι την λάσπη, όχι τα συρματοπλέγματα, αλλά τον κόσμο που υπήρχε πριν από όλα αυτά. Και αυτό που βλέπει είναι κόκκινο. Κόκκινη σαν αίμα. Ζωντανή. Μια παπαρούνα. Εδώ, στον τάφο μας. Ο Μυριβίλης δεν έγραψε για να μας πει ότι ο πόλεμος είναι κακός. Αυτό το ξέραμε ήδη. Έγραψε για κάτι πιο δύσκολο. Ότι ακόμα και εκεί ο άνθρωπος δεν σταματάει να είναι άνθρωπος. Μια παπαρούνα, το φεγγάρι, ένα γράμμα που γράφεις για να μην τρελαθείς. Στους πραγματικούς πολέμους, αλλά και στις δικές μας προσωπικές μάχες, ψάχνουμε κάτι μικρό για να αντέξουμε. Τούτο το λουλούδι που με αυτό μου αποκαλύφθηκε απόψε ο Θεός. Και ίσως τελικά όλοι ζούμε μία ζωή εν τάφο, μέχρι να βρούμε την δική μας παπαρούνα. Πόση αγάπη υπάρχει στον κόσμο. Άφθονη σαν ποτάμι, που χύνεται μέσα σε έναν κάμπο. Σαν ένας λόφος κόκκινος. Κόκκινος από τις παπαρούνες. Που σε φωνάζουνε να τις κόψεις. Δεν έχεις παρά να σκύψεις να τις κόψεις.